Να ζήσουμε να το θυμόμαστε τότε. Να ζήσουμε επίσης. Επίσης έχω και μια ανιψιά τη Ροδούλα. Να τη χαίρεστε επίσης. Εγώ να τη χαίρομαι. Το θέμα όμως είναι να τη χαρεί και κανένας άλλο. Αν σ' αρνηθώ, τον έχει και τον τρόπο της η Ροδούλα μου, τι. Καλή τι λέτε τώρα, έτσι θα την αφήκαμε, ναι. Τι ελιές, τι πορτοκαλιές. Και πορτοκαλιές, σαν να πάρει και έχω μια αλλεργία στα εσπεριδοειδή. Καλά τώρα, έχει και δυο οικοπεδάκια στο Ζεφύρι. Και οικοπεδάκι στο Ζεφύρι. Α, δίπλα στο καταβλισμό. Αυτό κι αν είναι δέλαρ, κυρία μου. Σας ξέρω, εγώ σας ξέρω. Μόλις ακούτε για οικοπεδάκια τρέχουνε. Τρέχουνε, δεν λέτε τίποτα. Και να μην σου πω και για το σπιτάκι. Έχει σπιτάκι? Με τι, σπιταρώνα καλέ, πάνω στην κορυφή. Στα τρίκαλα της κορυφής, ψηλά στο βουνό. Βέβαια να κάνετε και το σκι σας το χειμώνα. Αχ, εδώ έχουμε ένα πρόβλημα, ξέρετε. Μου έχουν μείνει κάτι χιονίστρες από τον πόλεμο. Και μόλις δω χιόνι, τα βιάζομαι ένα πράγμα. Καλά τώρα, σιγά το πρόβλημα. Καλέ, το πολλάτε και παίρνετε στον ιστό τώρα. Σωστά, μωρέ, εκεί θα κολλήσουμε τώρα. Αλλή μόνο. Και να σου πω και τα άλλα, Και κι άλλο. 28 χρονάκια απείραχτη. Φαντάζομαι θα είναι η μόνη απείραχτη του ΣΟΕ. Του γαλάκτου θα την πάρει. Γαλάκτου, δηλαδή την έχω έτσι πρόχειρη για τη σούβλα του Πάσχα. Άντε μωρέ. Άσου μαρανιά μας από εκεί. Καλά τώρα δεν μπορώ να καταλάβω γιατί μου είσαστε τόσο πια αρνητικός. Αχ, κυρία Αρετή είπαμε. Ναι, του Πανάγου. Αχ, κυρία Αρετή μου του Πανάγου, δυστυχώς υπάρχει μέγα πρόβλημα και δεν θα μπορέσω να την παντρευτώ τη Ροδούλα σας. Αν και πάρα πολύ θα το ήθελα, σας μιλάω ειλικρινά αυτή τη στιγμή. Καλά τώρα δα. Και ποιο είναι πια αυτό το τόσο πια πολύ μεγάλο πρόβλημα. Υποφέρω από AIDS. Καλά, μην φοβάστε, δεν κολλάει αυτό από λόγια. Δεν κολλάει αυτό. Αλλά μια που το αναφέρατε, δεν της λέτε να έρθει από το σπίτι έτσι μια μέρα να τη γνωρίσω, να έχω κι εγώ έναν άνθρωπο τις τελευταίες στιγμές της ζωής μου. Με πάρα πολύ μεγάλη με ευχαρίστηση, κύριε, αλλά ξέρετε, οι γονείς της δεν την αφήνουν να βγαίνει καθόλου από το σπίτι. Δεν την αφήνουν να βγαίνει από το σπίτι? Όχι. Αχ, τι άτυχος, πάλι άτυχος, κύριε Έτη μου, πάλι άτυχος. Τι να κάνουμε, δεν πειράζει, δεν βαριέστε. Ας πούμε τουλάχιστον στην υγειά μου, πια η υγειά μου δηλαδή. Α, δεν έχετε ποτέ. Δεν πειράζει, δεν έχετε. Όχι, Μα γιατί δεν μπορεί. ευχαριστώ. Γιατί, κυρία Ρετούλα μου, γιατί.